Λοιπόν στο κεφάλαιο 5 και θα ξεκινήσουμε με, πώς να τα πω τώρα αυτά, εδώ τα λέει κατευθυντικές λέξεις. Νομίζω είναι prepositions, δηλαδή προθέσεις και έχουμε ουι πάνω, άρε κάτω, απ μπροστά από, τι πίσω, γιοπ δίπλα, σάι ανάμεσα. Αναμεταξύ. Ανάμεσα. Λοιπόν, όλες αυτές λοιπόν οι λέξεις θα πρέπει να χρησιμοποιηθούν με το Πάμε να δούμε τα παραδείγματα εδώ πέρα που μας δίνει. 가방이 책상 위에 있어요. Υπάρχει μία τσάντα πάνω στο γραφείο. 가방이 책상 아래에 있어요. Υπάρχει μία τσάντα κάτω από το γραφείο. 가방이 책상 앞에 있어요. Υπάρχει μία τσάντα μπροστά από το γραφείο. 가방이 책상 뒤에 있어요. Υπάρχει μία τσάντα πίσω από το θρανείο. Γραφείο θρανείο. 가방이 책상 옆에 있어요. Υπάρχει μία τσάντα δίπλα από το γραφείο θρανείο. 가방이 앤디 씨 가방하고 미나 씨 가방 사이에 있어요. Υπάρχει μία τσάντα μεταξύ της τσάντας του Άντι και της τσάντας της Μίνα. Οπότε έχουμε, δεν ξέρω, γράφει το μολυβάκι μου, ναι, ωραία. Ουιε, αρε, απέ, διε, γιοπέ και σάιε. Οπότε όταν θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε αυτά θα πρέπει να θυμόμαστε πάντα ότι πρέπει να χρησιμοποιηθεί το location marker. Πάμε να δούμε τώρα uro, kayo, wayo. Για να, δηλαδή πηγαίνω κάπου για να κάνω κάτι ή έρχομαι κάπου για να κάνω κάτι. Έχουμε uro, kayo, wayo και ro, kayo, wayo. Δηλαδή, λέει εδώ τώρα, όταν θα έχουμε σύμφωνο εκτός από το ριουλ, τότε θα χρησιμοποιούμε uro, kada. Μοκτα, σύμφωνο. Θα χρησιμοποιούμε αυτό εδώ. Μογκούρο κατά. Αν έχουμε φωνή εν ή το ριουλ, τότε θα λέμε ρο κατά. Σάτα, αγοράζω, αυτό είναι το stem. Σάρο κατά. Εδώ έχουμε ριουλ, σαλτα. Σαλρο κατά. Σαλο κατά. Πάμε να δούμε παραδείγματα. 책을 사러 서점에 가요. Πηγαίνω στο βιβλιοπωλείο για να αγοράσω ένα βιβλίο. Έντι σιγά 점심을 먹으러 식당에 가요. Ο Έντι πάει στο εστιατόριο για να φάει μεσημεριανό. Για να χρησιμοποιήσουμε τώρα σε αυτό το κομμάτι χρόνους, οι χρόνοι θα τους βλέπουμε στο τελευταίο, δηλαδή στο κάντα ή στο όντα. Και όχι εδώ πέρα, όχι σε αυτό το κομμάτι εδώ πέρα, το σάρο, μογκούρο. Οκ, δεν θα το δούμε εκεί. Δηλαδή, 어제 책을 사러 서점에 갔어요. Χθες πήγα στο βιβλιοπωλείο για να αγοράσω ένα βιβλίο. Δηλαδή θα είναι σε αυτά εδώ τα ρηματάκια. 어제 책을 샀으러 서점에 갔어요. Αυτό εδώ είναι όλο λάθος. Γιατί βλέπουμε ότι έχει βάλει εδώ πέρα τον αόριστο και εδώ τον αόριστο. Δεν το θέλουμε εκεί. Ο αόριστος θα πηγαίνει πάντα, ο αόριστος και ο κάθε χρόνος που θα θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε θα πηγαίνει πάντα στο τέλος, πάντα σε αυτά τα δύο ρήματα να θυμάστε. Όχι κάπου αλλού. Και bonus το marker, εδώ το uro, μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να εκφράσει ότι πηγαίνουμε και σε κάποια κατεύθυνση ή σε κάποια συγκεκριμένη τοποθεσία. Για παράδειγμα, 오른쪽으로 가세요. Πήγαινε δεξιά. 이쪽으로 가세요. Πήγαινε προς αυτή την κατεύθυνση. Αυτά νομίζω είναι λίγο πιο χρήσιμα όταν είμαστε σε ένα ταξί και σου λέει, ας πούμε, ο ταξιτζής πού να πάω και του λες 오른쪽으로. Πήγαινε στα δεξιά. Έπειτα έχουμε το 하고, που σημαίνει και. Το χρησιμοποιούμε για να συνδέσουμε δύο ουσιαστικά. 미나 씨가 책하고 콩책을 샀어요. Η Μίνα αγόρασε ένα βιβλίο και ένα τετράδιο. Δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί
για να συνδέσεις δύο ρήματα, δύο επίθετα ή δύο προτάσεις. Όχι, το χρησιμοποιούμε μόνο για να συνδέσουμε δύο ουσιαστικά και τίποτα άλλο. Τώρα, νούμερο 4 έχουμε το 씁νιδα. Το 씁νιδα λοιπόν είναι όταν τελειώνει η πρότασή μας σε ευγενικό στυλ ή σε επίσημο στυλ. Αυτό που ακούτε συνέχεια στα δράμα που ρωτάνε κάποιοι τι είναι αυτό το 씁νιδα, τι είναι αυτό το 씁νιδα. Από μόνο του δεν είναι κάτι. Αλλά το χρησιμοποιούμε για να τελειώσουμε τις προτάσεις ώστε να ακούγεται το στυλ, ρε παιδί μου, ευγενικό ή επίσημο. Δηλαδή, σε έναν δάσκαλό σου θα μιλήσεις έτσι. Σε έναν που δεν τον γνωρίζεις, σε έναν άνθρωπο που δεν τον γνωρίζεις, θα του μιλήσεις έτσι. Πάμε να δούμε λοιπόν εδώ πέρα τι μας λέει. Λοιπόν, εδώ είμαστε στον Νεστότα και έχουμε 씁νιδα. Αυτό το βάζουμε σε ένα ρήμα ή σε ένα επίθετο. Και το 씁νιδα χρησιμοποιείται όταν τελειώνουν σε σύμφωνο, ενώ αυτό εδώ, μνιδα, θα το δούμε παρακάτω, όταν έχουμε φωνήεν. Αυτό εδώ λοιπόν στον Νεστότα, 씁νιδα. Αν έχουμε αόριστο, ασήμνιδα, οσήμνιδα. Ανάλογα με τα ρήματα που έχουμε μπροστά μας, θυμόμαστε τους κανόνες από το προηγούμενο μάθημα. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Αν το τελευταίο φωνήεν ενός ρήματος ή επιθέτου είναι α ή ο, έχουμε ασήμνιδα. Αν το τελευταίο φωνήεν του ρήματος ή του επιθέτου είναι ένα φωνήεν το οποίο δεν είναι α ή ο, είναι τα υπόλοιπα, τότε έχουμε ασήμνιδα. Και αν τελειώνει με χάντα, τότε το χάντα γίνεται χεσήμνιδα. Οκ? Και όταν έχουμε μελλοντικό χρόνο, ουλκομνιδα. Ωραία? Και το ουλκομνιδα χρησιμοποιείται όταν έχουμε τα stems, το πρωταρχικό το κομματάκι, πρώτη συλλαβή τέλος πάντων του ρήματος, να τελειώνει σε σύμφωνο, ενώ θα βάλουμε ριουλ και κομνιδα εάν το ρήμα μας ή το επίθετό μας τελειώνει σε φωνή. Μετά έχουμε την ερώτηση. Όλα αυτά εδώ που είδαμε τώρα ήταν κατάφαση, ερώτηση. Συμνικά. Συμνιδα, συμνικά. Συμνικά. Οκ. Για. Για είναι στότα. Συμνικά. Για παρελθοντικό χρόνο. Ασυμνικά, οσυμνικά και ουλκομνικά. Για το μέλλον. Πάμε να δούμε λοιπόν τις προθέσεις ι. Πάνω, άρε, κάτω, up, μπροστά, τι, πίσω, γιοπ, δίπλα. Εδώ μας έχει δύο επιπλέον, τις οποίες δεν τις είχαμε στη γραμματική. Αν, άνε, μέσα, πακέ, έξω και σάιε, ανάμεσα. Είπαμε ότι αυτές τις λέξεις δεν μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε μόνες. Βέβαια, κάποιες φορές, ας πούμε, αν πάτε να κάνετε κάποια γυμναστική, η δασκάλα θα λέει απτή, μπροστά πίσω, θα το λέει έτσι, αλλά όταν θέλουμε να μιλήσουμε και να το βάλουμε σε μια πρόταση, θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε και το marker, το Okay? Τώρα έχουμε ουσαν, ομπρέλα, 가방, τσάντα, computer, 고양이, η γάτα και 축구공 είναι η μπάλα ποδοσφαίρου. Άρα, πάμε να κάνουμε ερωτήσεις. 우산이 어디에 있어요? Πού είναι η ομπρέλα? 책상 뒤에 있어요. Είναι πίσω από το γραφείο. 가방이 어디에 있어요? Πού είναι η τσάντα? 책상 아래에 있어요. Η τσάντα είναι κάτω από το γραφείο. 아래에 있어요. 컴퓨터가 어디에 있어요? Πού είναι το computer, πού είναι ο υπολογιστής? 책상 위에 있어요. Είναι πάνω στο γραφείο. 고양이가 어디에 있어요? 고양이가 어디에 있어요? Πού είναι η γάτα?
책상 옆에 있어요. δίπλα από το γραφείο. Και τέλος, 축구공이 어디에 있어요? Πού είναι η μπάλα? 책상 앞에 있어요. Είναι μπροστά από το γραφείο. Πάμε στο επόμενο uro, κάιο, 와요. Θυμάστε, πάω για να. 엔디, 어디에 가요? 엔디, πού πας? 아이스크림을 사러 가요. πάω να αγοράσω ένα παγωτό. Για να δούμε τώρα εδώ. 왜 공원에 가요? γιατί πας στο πάρκο? 운동하러 가요. πάω για να αθληθώ, να εξασκηθώ. Τώρα, έχουμε εδώ πέρα κάποια ρήματα. 운동하다, αθλούμε. Κάνω γυμναστική. 식사하다, τρώω. 친구를 만나다, για να γνωρίζω τους φίλους μου, να δω τους φίλους μου. 책을 읽다, να διαβάσω ένα βιβλίο. 공부하다, για να μελετήσω. Άρα, εδώ αυτό που μπορείτε να κάνετε είναι να κάνετε λίγο practice με τις φωτογραφίες εδώ. Έχουμε 공원, πάρκο, καφέ, το καφέ και αυτό εδώ μέσα πρέπει να είναι 백화점, που είναι το εμπορικό κέντρο. Αν θέλουμε να ρωτήσουμε, ξέρω εγώ, 왜 백화점에 가요? γιατί πάω στο εμπορικό κέντρο? 친구를 만나러 가요. πάω για να συναντήσω τους φίλους μου. 왜 카페에 가요? γιατί πάω στο καφέ? 식사하러 가요. πάω για να φάω. Οπότε μπορείτε να κάνετε practice με αυτά τα ρηματάκια. Πάμε να κάνουμε practice τώρα τον διάλογο. Καλό θα είναι να διαβάζετε το διάλογο αρκετές φορές. Και ο διάλογος μας έχει όνομα 혹시 제 핸드폰 봤어요? 혹시 제 핸드폰 봤어요? Μήπως είδες στο κινητό μου? Για πάμε. Έχουμε την Σούζαν που μιλάει και τον Ριο. Τον Ριο είναι ο συνάδελφος. Θα το διαβάσω μία αργά και μία θα το πάμε γρήγορα. 혹시 제 핸드폰 봤어요? μήπως είδες το τηλέφωνο μου? Ναι, 봤어요. ναι, το είδα. 그래요? αλήθεια? 어디에 있어요? πού είναι? 저기 유진 씨 책상 위에 있어요. εκεί στο γραφείο του Eugene, είναι πάνω στο γραφείο του Eugene. 고마워요. ευχαριστώ. Τώρα πάμε να το διαβάσουμε μία με πιο γρήγορο ρυθμό. 혹시 제 핸드폰 봤어요? 네, 봤어요. 그래요? 어디에 있어요? 저기 유진 씨 책상 위에 있어요. 고마워요. ωραία. Τώρα, εδώ αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να αλλάξουμε κάποια πράγματα για practice. Κάναμε το handphone, το τηλέφωνο, μπορούμε να κάνουμε με 가방, τσάντα, 신문, εφημερίδα, 열쇠, το κλειδί, 지갑, το πορτοφόλι. Αν θέλετε, μπορείτε να κάνετε και το άλλο, δηλαδή να αλλάξετε μέρη. Μπορείτε να αλλάξετε μέρη, δηλαδή να μην είναι πάνω στο θρανείο του, στο γραφείο του Eugene, μπορεί να είναι κάπου αλλού. Τέλος πάντων, πάμε εμείς να το κάνουμε τώρα με... Απλά ουσιαστικά αυτό εδώ αλλάζουμε. Okay? Και αν θέλετε να το κάνετε λίγο πιο περίπλοκο, μπορείτε να αλλάξετε και αυτό το κομματάκι. 가방, τσάντα, 신문, εφημερίδα, 열쇠, κλειδί, 지갑, πορτοφόλι. Πάμε τώρα να κάνουμε ένα διάλογο για το πού βρίσκεται κάτι, πού είναι η τοποθεσία κάποιου πράγματος. 어디에 있어요? πού βρίσκεται? Πάμε πάλι, αργά και γρήγορα. 미나 씨, 이 근처에 은행 있어요? 미나, προς αυτή την κατεύθυνση υπάρχει τράπεζα? Ναι, C-Building에 있어요. Ναι, στο C-Building υπάρχει. Στο κτίριο C-Building η ονομασία. C-Building이 어디에 있어요? πού είναι το C-Building? K-Building 알아요? ξέρεις το K-Building? K-Building 앞에 있어요. είναι
μπροστά από το K-Building. 감사합니다. Ευχαριστώ. 아니에요. Δεν κάνει τίποτα. πάμε μία γρήγορα. 미나 씨, 이 근처에 은행 있어요? 네, C빌딩에 있어요. C빌딩이 어디에 있어요? K-Building 알아요? K-Building 앞에 있어요. 감사합니다. 아니에요. Λοιπόν, σε αυτό το κομμάτι τώρα πρέπει να αλλάξουμε το διάλογο, να αντικαταστήσουμε την τράπεζα, αλλά και το που είναι το κάθε πράγμα, με τις λέξεις που μας δίνει. Είπαμε, 은행, τράπεζα, ωραία, η τράπεζα την κάναμε. Μετά έχω 식당. 식당 είναι το εστιατόριο, άρα νομίζω ότι το εστιατόριο είναι εδώ. Μετά έχουμε 서점, bookstore, βιβλιοπωλείο. Το βιβλιοπωλείο φαντάζομαι θα είναι αυτό εδώ. Μετά έχουμε το 문구점, που είναι το μαγαζί που πας και αγοράζεις γραφική ύλη, που μάλλον θα είναι αυτό εδώ. Δηλαδή ένα από τα δύο είναι το βιβλιοπωλείο και ένα από τα δύο είναι η γραφική ύλη. Και μετά έχουμε το convenience store, 편의점, το mini market, που είναι εδώ. Άρα μπορούμε να πάμε πίσω στο διάλογο τώρα και θα πρέπει να κάνουμε αυτό αλλαγή, αυτό αλλαγή, αυτό αλλαγή, αυτό αλλαγή, αυτό, οκ. Δηλαδή τώρα αν θέλω να πω εγώ, μην κάνουμε το εστιατόριο, γιατί το εστιατόριο είναι στο C-Building, να κάνουμε ας κάνουμε το βιβλιοπωλείο, 서점. Άρα, θα μπορούσα να πω εγώ τώρα. 미나 씨, 이 근처에 서점 있어요? 미나, σε αυτή την κατεύθυνση υπάρχει κανένα βιβλιοπωλείο, υπάρχει βιβλιοπωλείο? Ναι. D-Building에 있어요. είναι στο D-Building. D-Building이 어디에 있어요? Πού είναι το D-Building? Το D-Building που είναι, παιδιά, είναι, λοιπόν, θα πω εγώ τώρα. S-Building 알아요? S-Building 옆에 있어요. Ξέρεις το S-Building? Είναι δίπλα από το S-Building. 감사합니다. 아니에요. Οπότε κάπως έτσι θα κάνουμε το practice. Πάμε λοιπόν να διαβάσουμε. Έχουμε την One και τον Andy που μιλάνε. Andy 씨, 지금 어디에 가요? Andy, πού πας τώρα? 공원에 가요. πάω στο πάρκο. 공원에 산책하러 가요. Στο πάρκο πας για να κάνεις βόλτα. 산책, κάνω περίπατο. 아니요, 운동하러 가요. όχι, πάω για άσκηση. 그런데 이 근처에 공원이 있어요? Μα σε αυτή την κατεύθυνση υπάρχει πάρκο? 네, 이쪽으로 가요. 그럼 오른쪽에 있어요. Ναι, πας σε αυτή την κατεύθυνση και μετά είναι στα δεξιά. Πάμε να το διαβάσουμε μία γρήγορα. Andy 씨, 지금 어디에 가요? 공원에 가요. 공원에 산책하러 가요? 아니요, 운동하러 가요. 그런데 이 근처에 공원이 있어요? 네, 이쪽으로 가요. 그럼 오른쪽에 있어요. Άρα εδώ, τι πρέπει να αλλάξουμε για να κάνουμε εξάσκηση? Έχουμε αυτόν εδώ τον χάρτη. Επίσης δεν λέμε coffee shop anymore. Στα κορεάτικα λέμε cafe. Cafe. Okay? Έχουμε 국장 που είναι το movie theater. Σινεμά. 백화점. Το εμπορικό κέντρο. 공원. Το παρκό. 도서관. Βιβλιοθήκη. Cafe. Το καφέ. Τώρα η εκκλησία, παιδιά, είναι ανάλογα. Γιατί αυτό μάλλον είναι εκκλησία. Εάν είναι καθολική εκκλησία λέμε Songdam. Αν είναι εκκλησία προτεστάντες είναι Kyohue. Αν δηλαδή ακούσετε κάποιον να λέει Kyohue, είναι προτεστάντης. Αν ακούσετε κάποιον να αναφέρεται στην εκκλησία ως Songdam, είναι καθολικός. Έχουμε και αυτά. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι λέξεις έχω εδώ πέρα. Έχω 산책하다, κάνω βόλτα. 쇼핑하다, ψωνίζω. 책을 읽다, διαβάζω βιβλίο. 친구를 만나다, βλέπω τους φίλους μου, συναντώ τους φίλους μου. 운동하다, αθλούμε. 친구를 만나다,
γνωρίζω τους φίλους, όχι γνωρίζω, συναντώ τους φίλους μου, 책을 빌리다, να δανειστώ βιβλίο, 공부하다, να διαβάσω. Λοιπόν, 오른쪽, δεξιά, 왼쪽, αριστερά. Λοιπόν, θέλω να πω κάτι, δεν το έχω καθόλου πώς το λένε, με αυτού του είδους τις πληροφορίες, ούτε στα κορεάτικα, ούτε στα ελληνικά, ούτε στα αγγλικά, ούτε σε καμία γλώσσα. Πάντα πρέπει να κάνω τα χέρια μου, αλήθεια. Οπότε, ναι, είναι δύσκολο. Άρα εδώ πέρα, ουσιαστικά αυτά εδώ πέρα, αυτό είναι για εδώ και αυτό είναι για το όχι και καλά τι πάω να κάνω. Άρα, πάμε να κάνουμε το shopping, ok. 엔디씨 지금 어디에 가요? Πού πάω για shopping, παιδιά? Πάω στο 백화점. 백화점에 가요. 백화점에 쇼핑하러 가요? 아니요. 친구를 만나러 가요. 그런데 이 근처에 백화점이 있어요? 네, 이쪽으로 가요. 그럼 왼쪽에 있어요. 오케이? γιατί είπαμε 오른쪽, 왼쪽. Δεν θα κάνω άλλο practice με αυτό το κομμάτι, το μισό. Οπότε σας αφήνω να το κάνετε εσείς με το πάσο σας. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα reading. Έχουμε το Sokwan που είναι βιβλιοθήκη, C-Building. Το C-Building μέσα τι έχει? Έχει 식당, εστιατόριο, 우체국 που είναι το ταχυδρομείο, 은행, τράπεζα, 서점, βιβλιοπωλείο και ο φίλος μας ο Andy είναι στο A-Building, το οποίο έχει Hüggesil που είναι ένας χώρος που ξεκουράζεσαι και απλά κάθεται εδώ πέρα, δεν ξέρω τι κάνει, διαβάζει και θέλει κάπου να πάει. Οπότε για να διαβάσουμε αυτό εδώ πέρα, δεν θα σας το μεταφράσω, θα προσπαθήσετε εσείς και θα σας δείξω τις ασκήσεις που πρέπει να κάνετε. Και όταν τις κάνετε, αν θέλετε, μπορείτε να μου στείλετε κάποιο μήνυμα στο Instagram και να τις δω και να σας απαντήσω. Και για ποιο λόγο. Andy 씨는 소강대학교 학생입니다. 소강대학교에는 A 빌딩하고 C 빌딩하고 도서관이 있습니다. Andy 씨는 A 빌딩에서 한국어를 배웁니다. A 빌딩 10층에 휴게실이 있습니다. 휴게실에서 학생들이 친구를 만납니다. 그리고 이야기합니다. A 빌딩 옆에는 C빌딩하고 도서관이 있습니다. C빌딩에는 우체국하고 은행하고 서점이 있습니다. 은행은 서점하고 우체국 사이에 있습니다. 은행 왼쪽에 우체국이 있습니다. 은행 오른쪽에 서점이 있습니다. 그리고 C빌딩 2층에 식당이 있습니다. 앤디 씨는 오늘 아침에 일찍 학교에 도착했습니다. 책을 빌리러 도서관에 갔습니다. 그리고 교실에 갔습니다. 교실에서 공부했습니다. 수업 후에 점심을 먹으러 식당에 갔습니다. 그리고 돈을 찾으러 은행에 갔습니다. 그 다음에 집에 갔습니다. Πάμε να διαβάσουμε μία γρήγορα. Λίγο πιο, όχι 슬αβιστά. 앤디 씨는 소강대학교 학생입니다. 소강대학교에는 A빌딩하고 C빌딩하고 도서관이 있습니다. 앤디 씨는 A빌딩에서 한국어를 배웁니다. A빌딩 10층에 휴게실이 있습니다. 휴게실에서 학생들이 친구를 만납니다. 그리고 이야기합니다. A빌딩 옆에는 C빌딩하고 도서관이 있습니다. C빌딩에는 우체국하고 은행하고 서점이 있습니다.
은행은 서점하고 우체국 사이에 있습니다. 은행 왼쪽에 우체국이 있습니다. 은행 오른쪽에 서점이 있습니다. 그리고 C빌딩 2층에 식당이 있습니다. 앤디 씨는 오늘 아침에 일찍 학교에 도착했습니다. 책을 빌리러 도서관에 갔습니다. 그리고 교실에 갔습니다. 교실에서 공부했습니다. 수업 후에 점심을 먹으러 식당에 갔습니다. 그리고 돈을 찾으러 은행에 갔습니다. 그 다음에 집에 갔습니다. Άρα, εφόσον διαβάσουμε αυτό εδώ πέρα, μετά έχουμε κάποιες ερωτήσεις. Πού πήγε ο Έντι? Από το σχολείο μέχρι το σπίτι, πού πήγε? 1, 2, 3, 4. Μετά πρέπει να ρωτήσεις και να απαντήσεις στις ερωτήσεις. C빌딩은 어디에 있어요? πού είναι το C빌딩? C빌딩에는 무엇이 있어요? 앤디 씨는 어디에서 한국어를 배워요? 앤디 씨는 오늘 학교에서 어디에 갔어요? 앤디 씨는 오늘 왜 은행에 갔어요? Απαντάμε αυτές τις ερωτήσεις. Και μετά πρέπει να συμπληρώσουμε αυτές εδώ τις λέξεις. Οπότε μπορείτε να κάνετε αυτό εδώ μόνοι σας, μπορείτε να σταματήσετε το βίντεο, να τα γράψετε και αν θέλετε να τα τσεκάρω μπορείτε να μου το στείλετε στο Instagram με ένα μήνυμα και σας τα τσεκάρω και σας λέω και γιατί και πού ακριβώς τα βρήκαμε. Μετά, αφού διαβάσουμε, μπορούμε να μιλήσουμε εμείς για μέρη τα οποία πάμε συνήθως. Okay? Δηλαδή, αφού τελειώσει το μάθημά σου, συνήθως που πηγαίνεις και γιατί πηγαίνεις εκεί, τι πας να κάνεις εκεί. Δηλαδή, σου ποτόν ότι έκαω, μετά το μάθημά σου, πού πας, μου χαρώ κάω, τι πας να κάνεις εκεί. Και μπορείτε να γράψετε μία ιστορία που να είναι παρόμοια με του Άντι για τα μέρη τα οποία πηγαίνετε. Δηλαδή, 저는 수업 후에 보통 갑니다. Εγώ, όταν τελειώνει η τάξη, συνήθως πάω εκεί. Τι κάνετε εκεί? Και εδώ έχουμε κάποιες λέξεις που μάθαμε. Okay. Άρα, μάθαμε το ουι. Πάνω, άρε, κάτω, up, μπροστά, τι, πίσω, γιοπ, δίπλα, αν, μέσα, πακ, έξω, σάι, ανάμεσα, 왼쪽, αριστερά, 오른쪽, δεξιά. Μετά από το διάλογο μάθαμε το 공원, πάρκο, 근처, κοντά, προς εδώ, nearby. Building, το κτίριο, building, 열쇠, κλειδί. Μετά πάμε εδώ. 저기, συγγνώμη, με συγχωρείτε. 지갑, το πορτοφόλι. 편의점, που είναι το mini market. 산책하다, κάνω βόλτα, 혹시, μήπως. 감사합니다, ευχαριστώ. 아니에요, δεν κάνει τίποτα. 이쪽으로 가세요, πήγαινε προς τα εκεί. Μετά στο reading και το speaking είχαμε 대학교, university, 휴게실, που είναι το δωμάτιο που ξεκουραζόμαστε. Πώς να το πω αυτό τώρα, lounge. Αίθουσα, όχι αίθουσα αναμονής ακριβώς, είναι ένα δωμάτιο που πας και απλά κάθεσαι. Τσουμ, είναι ο όροφος. 도착하다, φτάνω. 배우다, μαθαίνω. 돈을 찾다, ψάχνω για λεφτά. 일찍, νωρίς. Πάμε στο listening και το speaking. 거기, εκεί. 동료, ο συνάδελφος. 사무실, το γραφείο. Cake, το cake. 말하다, μιλάω. 주다, δίνω. 찾다, ψάχνω. 기쁘다, που είμαι χαρούμενος. Είμαι χαρούμενος για κάτι. Ευχάριστο συναίσθημα. 가지고다, φέρνω μαζί μου. 그런데, αλλά, 다시, πάλι, 돈을 보내다, στέλνω λεφτά και hajiman, αλλά. Αυτές είναι λοιπόν και οι λέξεις μας για σήμερα. Αυτό ήταν το σημερινό μάθημα. Τα λέμε σε επόμενο. Bye!